Σε αυτή τη συνέντευξη θα μιλήσουμε με τον Τάκη Πολίτη σχετικά με το ζήτημα της Παλαιστίνης και πιο συγκεκριμένα για το τι συμβαίνει στη λωρίδα της Γάζας. Ο Τάκης Πολίτης είναι καθηγητής του Πανεπιστημίου της Θεσσαλίας και αυτή τη στιγμή βρίσκεται με επιστημονική άδεια στη Βενεζουέλα και σύντομα στην Κούβα. Γεια σου Τάκη. Καλησπέρα Τάκη. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μας που σε έχουμε μαζί μας βασικά, γιατί θέλουμε να πούμε ότι εκτός από το εκπαιδευτικό σου έργο, εκτός από το ερευνητικό σου έργο, το διδακτικό σου έργο, έχει συμμετάσχει σε ανθρωπιστικές αποστολές στην Παλαιστίνη. Πριν λίγο καιρό συμμετείχες, βρέθηκες μάλλον στην Μάλτα έτοιμος να επιβιβαστείς σε ένα πλοίο βοηθείας που θα πήγαινε στη Γάζα, το Conscience, και χτυπήθηκε από Ισραηλινά drones. Θέλουμε να μας πεις πέντε πράγματα γι' αυτό, αλλά ξεκινώντας να πούμε ότι τα τελευταία 2 χρόνια βρίσκεσαι στη Βενεζουέλα, διδάσκεις εκεί με άδεια, ετοιμάζεσαι να πας στο Πανεπιστήμιο της Κούβας. Μέσα σε όλα αυτά βρίσκεις χρόνο για να συμμετάσχεις σε ανθρωπιστικές δράσεις ανθρωπιστικής βοήθειας προς την Παλαιστίνη. Γνωρίζεις πάρα πολλά σχετικά με αυτό το ζήτημα, αλλά τα λέμε καλά. Ήσουν έτοιμος να επιβιβαστείς στο πλοίο στη Μάλτα και το χτύπησαν Ισραηλινά drones. Ναι, σωστά τα λέτε, παιδιά. Ήταν το βράδυ της 1 προς 2 Μάη, Παρασκευή ξημερώματα, που 44 άνθρωποι, διεθνείς ακτιβιστές, είμαστε στη Μάλτα και θα μετεπιβιβαζόμαστε στο πλοίο το οποίο βρισκόταν σε διεθνή ύδατα ανοιχτά από τη Μάλτα και το οποίο είχε ήδη επάνω του 12 μέλη πληρώματος και 6 ακτιβιστές. 44 που είμαστε στη Μάλτα θα επιβιβαζόμαστε μετά από λίγες ώρες. Δεν έγινε αυτό γιατί δύο Ισραηλινά drones χτύπησαν το πλοίο μέσα στη νύχτα και το πλοίο έγινε πλέον ανενεργό, αδύνατο να ξεκινήσει αυτό το ταξίδι. Το οποίο βέβαια είχε κυρίως ένα συμβολικό χαρακτήρα, γιατί το ζήτημα της ανθρωπιστικής κρίσης στη Γάζα, της μεγάλης ανάγκης που υπάρχει σε, ανθρωπιστική βοήθεια, δεν μπορεί να λυθεί με το να μεταφέρει ένα πλοίο μεσαίου μεγέθους πλοίο τόση ανθρωπιστική βοήθεια όσο χρειάζεται. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 6.000 φορτηγά έξω, φορτηγά γεμάτα με ανθρωπιστική βοήθεια, φορτωμένα με ανθρωπιστική βοήθεια, έξω από τα σύνορα της Λωρίδας της Γάζας προς την Αιγυπτιακή πλευρά, τα οποία δεν επιτρέπουν οι Ισραηλοί να μπουν. Και αυτή η τεράστια ανθρωπιστική κρίση, η οποία βέβαια δεν έχει προκύψει από φυσικά φαινόμενα, είναι αποτέλεσμα αυτής της πολιτικής που εφαρμόζει το Ισραήλ απέναντι στη Λωρίδα της Γάζας. Έχει σαν συνέπεια το τελευταίο τουλάχιστον διάστημα των 15 ημερών, των προηγούμενων 15 ημερών από σήμερα που μιλάμε, καθημερινά να πεθαίνουν άνθρωποι από υποσιτισμό, καθημερινά να πεθαίνουν παιδιά, νεογέννητα, μικρά, βρέφη, άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούσαν να βρίσκονται στη ζωή αν αυτό το οποίο έπρεπε να έχει γίνει, δηλαδή το να επιτρέπεται η ανθρωπιστική βοήθεια, η είσοδος της ανθρωπιστικής βοήθειας και να μην υποβάλλεται ο πληθυσμό σε μια τέτοια συλλογική τιμωρητική διαδικασία, αυτό που ορίζουν οι διεθνείς οργανισμοί, αυτά που ορίζει το διεθνές δίκαιο, αυτά που λένε οι διεθνείς οργανώσεις, θα έπρεπε να γίνονται αυτά, αλλά δυστυχώς δεν γίνονται, με αποτέλεσμα να έχουμε φτάσει στο να κοιτάμε σχεδόν σε αδυναμία να κάνουμε κάτι. Απαθείς, έχουμε συνηθίσει το θάνατο, έχουμε συνηθίσει αυτές τις απάνθρωπες εικόνες που βλέπουμε στις οθόνες των υπολογιστών και των κινητών μας. Δεν ξέρω ακριβώς τι να πω. Πάντως αυτό το οποίο συμβαίνει στη Λωρίδα της Γάζας είναι μια ντροπή για την ανθρωπότητα. Είναι ένα όνειδος για όλους μας, οι οποίοι δεν έχουμε δυστυχώς ή δεν μπορούμε μέχρι τώρα, δεν έχουμε καταφέρει να σταματήσουμε αυτό το οποίο γίνεται. Καμιά φορά αυτές οι συμβολικές πράξεις έχουν μεγάλη δύναμη. Ναι. Εσύ, Τάκη, έχεις συμμετάσχει σε πολλές αποστολές. Έχεις περάσει από Ισραηλινές φυλακές. Ναι, είναι αλήθεια ότι έχω συμμετάσχει σε αρκετές αποστολές αλληλεγγύης, διεθνιστικές αποστολές αλληλεγγύης στη Λωρίδα της Γάζας και στην Δυτική Όχθη. Όμως η προσωπική μου ιστορία δεν νομίζω ότι έχει ιδιαίτερη σημασία. Έχεις δίκιο, Νίκη, το 2010 έχει συμβεί αυτό μετά από μια προσπάθεια που κάναμε τότε, πολύ μεγάλη προσπάθεια το 2010 για να σπάσουμε τον Ισραηλινό αποκλεισμό στη Λωρίδα της Γάζας. 6 πλοία, τα 3 επιβατηγά, τα 3 φορτηγά, με περίπου 650 ανθρώπους από 44 χώρες. 6 πλοία, αυτή η φλωτίλα χτυπήθηκε σε διεθνή ύδατα από το Ισραηλινό ναυτικό. 10 άνθρωποι δολοφονήθηκαν. Πάνω από 50 χτυπήθηκαν πάρα πολύ άσχημα και κατέληξαν στο νοσοκομείο και όλοι οι υπόλοιποι
οδηγηθήκαμε στις Ισραηλινές φυλακές που παραμείναμε κρατούμενοι για λίγες μέρες. Αλλά δεν είναι αυτό το οποίο νομίζω ότι χρειάζεται να αναδεικνύεται. Αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα στην Παλαιστίνη και ειδικά στη Λωρία της Γάζας είναι αυτό που πρέπει να στρέφουμε όλοι τα μάτια μας, την προσοχή μας, την καρδιά μας και να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σταματήσουμε αυτή τη γενοκτονία που συντελείται όλο αυτό το καιρό μπροστά, ξαναλέω, στα μάτια μας σε πραγματικό χρόνο. Ναι, και συγκεκριμένα τώρα, Τάκη, γιατί πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν ακριβώς την κατάσταση που επικρατεί, ομολογουμένως και εμείς οι ίδιοι δεν έχουμε σαφή εικόνα του πώς είναι η Γάζα, πώς είναι η ζωή στη Γάζα, γιατί ακούμε για βομβαρδισμούς, για πείνα, για νεκρούς. Εσύ, ας πούμε, που τα έχεις δει και με τα ίδια σου τα μάτια και έχεις επισκεφθεί τη Γάζα μέσα σε πλαίσιο ανθρωπιστικό για να βοηθήσεις τους ανθρώπους εκεί, μπορείς να μας μεταφέρεις λίγο, να μας μεταδώσεις κάποιες εικόνες του πώς είναι η κατάσταση εκεί για τους ανθρώπους. Η εικόνα βέβαια που είχα βιώσει στη Γάζα όταν ήμουν εκεί είναι τελείως διαφορετική με την εικόνα τη σημερινή. Η καταστροφή είναι σχεδόν ολοσχερής. Οι εικόνες οι οποίες έρχονται και δείχνουν μια περιοχή, τη Λωρίδα της Γάζας, η οποία έχει ένα μέγεθος σαν την Άνδρο. Μην θεωρούμε ότι είναι κάποιο μεγάλο γεωγραφικό σημείο, μεγάλο γεωγραφικό έδαφος, περιοχή. Ένας μικρός χώρος, όσο είναι η Άνδρος, έχει κατά 80-90% έχει ισοπεδωθεί σε ό,τι αφορά τις κτηριακές υποδομές. Οι επαφές που είχα και συνεχίζω να έχω με ανθρώπους που ζουν στη Γάζα, είχα και από το πανεπιστήμιο που βρίσκεται στη Γάζα, πλέον έχει καταστραφεί. Το ένα από τα πολλά που υπήρχαν στη Γάζα, όλα έχουν καταστραφεί, αλλά με ένα είχα επικοινωνία και συνεργασία με συναδέλφους. Υπάρχουν στη Γάζα αυτή τη στιγμή οι απόφοιτοι του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, με τους οποίους εξακολουθώ να έχω μια επικοινωνία και μάλιστα συμπτωματικά σήμερα, μιλάμε σήμερα, χτες με κάλεσαν μέσω του Messenger από πρώην φοιτητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, από την Λωρίδα της Γάζας με κάλεσε μέσω του Messenger, μου είπε ότι μετά από ένα μήνα όπου δυσκολεύτηκαν πάρα πολύ γιατί επί ένα μήνα βρισκόντουσαν ο ίδιος και η τετραμελής οικογένειά του, 4 παιδιά και η γυναίκα του, τραυματισμένοι από βομβαρδισμούς που είχαν κάνει οι Ισραηλινοί εναντίον κατά σημείων προσφυγικών σκηνών. Είχαν στήσει τη σκηνή τους μαζί με άλλους Παλαιστίνιους σε ένα σημείο, βομβαρδίστηκε και αυτό το σημείο, κάηκε η σκηνή τους και οι άνθρωποι τραυματίστηκαν σοβαρά. Ο πατέρας, ο πρώην φοιτητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, με τον οποίο είχα και αυτή την επικοινωνία, επικοινωνία που είχε και ευχάριστα νέα, δηλαδή ότι οι άνθρωποι άρχισαν να αναρρώνουν, δεν είναι στην κατάσταση που ήταν με τα τραύματά τους πριν από ένα μήνα, Βρισκόταν αλλά μέσα στη σκηνή την ώρα που ναι, κάψουν. ναι. Έχει πάρα πολλές φορές έχει γίνει αυτό. Βομβαρδίζονται από τα αεροπλάνα ή από τα drones, τα Ισραηλινά, σκηνές με ανθρώπους. Αθώους. Προφανώς για πολίτες συζητάμε, δηλαδή το επιχείρημα του Ισραήλ ότι βομβαρδίζει σκηνές ή σπίτια επειδή εκεί είναι κάποιοι υποτίθεται μαχητές της Χαμάς ή άλλων παλαιστινιακών οργανώσεων που συμμετέχουν στην Παλαιστινιακή Αντίσταση, είναι ένα επιχείρημα το οποίο Δεν δεν πείθει. ισχύει. Δεν Πολλοί πείθει. λένε ότι στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν άνθρωποι που πεινάνε στη Γάζα, ότι όλα αυτά είναι προπαγάνδα της Χαμάς. Ναι, νομίζω ότι υπάρχουν πλέον απαντήσεις οι οποίες είναι αποστομωτικές. Δηλαδή, ας αφήσω στην άκρη το τι λένε οι διεθνείς οργανισμοί, ακόμα και οι ίδιες οι Ισραηλινές οργανώσεις την τελευταία εβδομάδα, πριν από 10 μέρες, βγήκαν και είπαν, οι Ισραηλινές οργανώσεις, ξαναλέω, υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, το BTLM για παράδειγμα, βγήκαν και είπαν ότι και η γενοκτονία στη Γάζα γίνεται και χρησιμοποιείται σαν όπλο η πείνα για την εξόντωση του Παλαιστινιακού λαού. Αλλά αυτό το οποίο θέλω να αναφέρω σαν επιχείρημα από την πλευρά μου, για εκείνους οι οποίοι είναι οι περισσότερο δύσπιστοι, είναι το τι έκανε η ελληνική κυβέρνηση. Η ελληνική κυβέρνηση, η οποία νομίζω όλοι έχουμε μια αίσθηση ότι είναι από τους πλέον στενούς συμμάχους της κυβέρνησης του Ισραήλ. Πριν από 2-3 μέρες η ελληνική κυβέρνηση πήρε την απόφαση, το είχαν κάνει και άλλες χώρες νωρίτερα, να στείλει πολεμικά αεροπλάνα C-130, όχι βομβαρδιστικά βέβαια, C-130 για να ρίξουν με αλεξίπτωτα ανθρωπιστική βοήθεια στη Λωρίδα της Γάζας. Εάν δεν υπήρχε αυτή η ανάγκη, εάν δεν υπήρχε αυτή η πείνα, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η ελληνική κυβέρνηση, ξαναλέω, η οποία είναι μία από τους στενότερους συμμάχους της κυβέρνησης του Ισραήλ, θα έπαιρνε μια τέτοια πρωτοβουλία και θα έριχνε από αέρος κάποια τρόφιμα. Αλλά ξαναλέω, αυτό δείχνει ότι το πρόβλημα είναι πραγματικό και από την άλλη πλευρά, μια και ανέφερα αυτό το περιστατικό, να δώσω και μια αίσθηση της τάξης μεγέθους της βοήθειας της οποίας προσέφερε η ελληνική κυβέρνηση.
8,5 τόνοι ανθρωπιστικής βοήθειας είναι αυτοί που ρίχτηκαν με αλεξίπτωτα από πλευράς των ελληνικών, της ελληνικής κυβέρνησης. 8,5 τόνοι, ξαναλέω. Ένα φορτηγό έχει τη δυνατότητα να μεταφέρει 20 τόνους, 20 τόνοι κάθε φορτηγό. 6.000 φορτηγά βρίσκονται έξω από τα σύνορα της Γάζας. 600 περίπου τόνοι είναι, όπως υπολογίζει και όπως έκανε μέχρι πριν από 4 μήνες περίπου ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν το πόσο λίγο είναι οι 8,5 τόνοι οι οποίοι ρίχτηκαν από αέρος από την ελληνική κυβέρνηση, και παρεμπιπτόντως, κλείνω με αυτό, η ρήψη είχε σαν αποτέλεσμα και το θάνατο ενός 15χρονου Παλαιστίνιου. Το βάρος δηλαδή των τροφίμων, των πακεταρισμένων τροφίμων, έτσι όπως έπεφταν με το αλεξίπτωτο, σκότωσε έναν 15χρονο Παλαιστίνιο. Αλλά πέρα από αυτό, επειδή το ερώτημα είχε ως εκκίνηση το αν είναι πραγματική ανάγκη ή αν είναι προσποιητικό κάτι και φαντασιακό αυτό το περί πείνα στη Γάζα, νομίζω ότι η καλύτερη απάντηση είναι αυτή. Εάν δεν υπήρχε πείνα στη Γάζα, γιατί η ελληνική κυβέρνηση αποφάσισε να κάνει αυτές τις ρήψεις τροφίμων? Έστω και με αυτό το ελάχιστο ποσό Ναι. που Και κατά τη γνώμη μου είναι. συγγνώμη, υπάρχει περίπτωση αυτά τα τρόφιμα και αυτά τα φάρμακα, οτιδήποτε στέλνετε μέσω των χωρών και αυτών που προσφέρουν ανθρωπιστική βοήθεια, να τα παίρνει η Χαμάς και να διοχετεύει στους δικούς της ή να τα πουλάει? Κοιτάξτε, σε ένα τέτοιο καθεστώς, το οποίο εννοώ σε μια περιοχή η οποία βρίσκεται κάτω από τέτοια τρομακτική πίεση και βομβαρδισμού και πείνας, πάντοτε υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι βρίσκανε την ευκαιρία να αξιοποιήσουν αυτή την κατάσταση. Μμμ. Αυτό το οποίο θέλω να υπενθυμίσω σε όσους τυχόν το ξεχνάνε, αλλά και να ενημερώσω όσους δεν το ξέρουν, ότι περίπου πριν από 1-1,5 μήνα ο ίδιος ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο Νετανιάχου, έκανε δηλώσεις, με κανένα τρόπο δεν προσπάθησε να το κρύψει, στις δηλώσεις οι οποίες είπε ότι το Ισραήλ χρηματοδοτεί μία ομάδα μικρή, 100-150 άτομα Παλαιστίνιων, οι οποίοι συνεργάζονται με το Ισραήλ για να δημιουργούν αυτή την εσωτερική κατάσταση μέσα στη λωρίδα της Γάζας, για να μπορεί μετά το Ισραήλ να κατηγορεί τη Χαμάς ότι αυτή είναι η οποία παίρνει τρόφιμα. Ναι, υπάρχουν στη λωρίδα της Γάζας κάποιοι Παλαιστίνοι οι οποίοι λειτουργούν με ένα εγκληματικό τρόπο. Η Αυτοί οι Παλαιστίνη Παλαιστίνοι, δηλαδή. ναι, ναι, Αυτή είναι ξαναλέω, ένα κουμπούλα που δημιουργείται, δηλαδή είναι εσκεμμένη και παίρνουν τρόφιμα και η υπάρχουν, Παλαιστίνη και τι κάνουν με αυτά? υπάρχουν μέσα στην Παλαιστίνη οι Παλαιστίνοι οι οποίοι λειτουργούν με έναν τρόπο εγκληματικό εις βάρος των συμπατριωτών τους. Αυτοί οι Παλαιστίνοι, όπως δήλωσε, ξαναλέω, ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός, χρηματοδοτούνται από το Ισραήλ για να κάνουν αυτά τα οποία κάνουν. Είναι κάτι το οποίο συνέβαινε και στην Ελλάδα στη διάρκεια της κατοχής. Δηλαδή Μπράβο. τι Στη διάρκεια της κάνουνε? κατοχής, Αυτό το ήθελα να ξέρετε, αναφέρω. Αυτοί οι υπήρχε. Παλαιστίνοι που λειτουργούν εις βάρος των συμπατριωτών τους, τι κάνουνε δηλαδή? Είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν επιθέσεις στις πομπές της ανθρωπιστικής βοήθειας, που παίρνουν την ανθρωπιστική βοήθεια όσο μπορούν να πάρουν, γιατί πλέον δεν μπαίνει ανθρωπιστική βοήθεια, Μμμ. όταν έμπαινε, που προσπαθούν στη συνέχεια το κομμάτι της ανθρωπιστικής βοήθειας που παίρνουν να το πουλάνε σε υπερβολικά υψηλές τιμές. Κοιτάξτε, σε κανένα λαό, όλοι οι λαοί έχουν και αυτούς τους οποίους θα λέγαμε με μια απλή κουβέντα προδότες. Μμμ. Μμμ. Και ο ελληνικός λαός είχε τέτοιους προδότες στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής. Ναι. Όλοι μας ξέρουμε για τους χίτες και τους ταγματασφαλίτες, για τους λαδέμπορους που αγόρασαν σπίτια πουλώντας δίπλα μισό κιλό λάδι, μισό τενεκέ λάδι. Αυτά τα φαινόμενα δεν είναι φαινόμενα τα οποία έχουν να κάνουν με αν θέλετε, με τη φυλή ή με τη θρησκεία. Έχουν να κάνουν με τη συνείδηση, με την αξιοπρέπεια, με το πώς ο καθένας αντιλαμβάνεται τους γύρους του. Με Και την σε ηθική όλους, του καθενός. Ναι. Ναι, σε όλους Τάκη, τους λόγους. έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό που λες. Εμείς τα γνωρίζουμε από πρώτο χέρι, πραγματικά, γιατί είχαμε ένα τεράστιο ποσοστό του πληθυσμού και εμείς στην Ελλάδα, επί κατοχής, που πέθανε από ασιτεία. Μιλάμε για παιδιά επίσης. Υπήρξαν τέτοια τραγικά φαινόμενα και νομίζω είναι σημαντικό να μην ξεχνάμε ότι και εμείς ως λαός έχουμε περάσει από πολύ παραπλήσιες συνθήκες, και γι' αυτό είναι, νομίζω, και έντονη η ευαισθησία που έχουμε ως λαός. Και πάνω σε αυτό ήθελα να αναφερθώ και στο γεγονός ότι πρόσφατα είχαμε κάποιες κινητοποιήσεις
Είδαμε δηλαδή για παράδειγμα στην Σύρο και στη Ρόδο ανθρώπους που κινητοποιήθηκαν με σκοπό να μπλοκάρουν κρουαζιερόπλια που έφεραν Ισραηλινούς τουρίστες που ήθελαν να έρθουν για διακοπές στην Ελλάδα. Εδώ προφανώς έχουμε και ένα σημαντικό ζήτημα που είναι η διχόνοια του λαού σχετικά με τη συγκεκριμένη πρακτική. Όσον αφορά αυτές τις κινήσεις, θεωρείς ότι είναι μια μορφή διαμαρτυρίας που μπορεί να αλλάξει κάτι ουσιαστικά? Είναι ένα μήνυμα που στέλνει ο λαός? Πώς δηλαδή θα ανέλυες εσύ το συγκεκριμένο ζήτημα, λαμβάνοντας υπόψη ότι υπάρχουν άνθρωποι που λένε ότι αυτοί οι τουρίστες δεν ευθύνονται, ότι εμείς επίσης μπορούμε να υποφεληθούμε οικονομικά από τον τουρισμό αυτών των ανθρώπων? Πώς δηλαδή θα μπορούμε να αναλύσουμε ένα συγκεκριμένο ζήτημα όπως αυτό? Ποια είναι η δική σου άποψη πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα? Μπορεί να επιφέρει κάποια θετική αλλαγή υπέρ της Παλαιστίνης και για να σταματήσει η γενοκτονία? Ναι, νομίζω ότι το ερώτημα έχει δύο σκέλη. Το ένα είναι κατά πόσο σε ένα ρεαλιστικό πραγματολογικό επίπεδο θα μπορούσε η επίσκεψη αυτών των Ισραηλινών τουριστών να έχει οικονομικά ωφέλη για τους τουριστικούς τόπους που θέλουν να επισκεφτούν, που αυτό δεν μπορώ να το ξέρω, αλλά ας υποθέσουμε ότι εάν γινόταν η αποβίβαση, θα υπήρχε μια κίνηση τουριστική η οποία θα άφηνε κάποια οικονομικά ωφέλη στις τοπικές κοινωνίες. Το ερώτημα όμως από τη δικιά μου πλευρά σε αυτή την περίπτωση είναι η συνείδησή μας ή η οικονομική μας σκέψη προηγείται. Η τσέπη μας ή η καρδιά μας. Τι Το σχέση όμως μυαλό έχουν αυτοί οι μας. άνθρωποι με αυτό που συμβαίνει στην Παλαιστίνη? Είναι απλοί πολίτες. Κοιτάξτε, το ότι δεν υπάρχουν απλοί πολίτες στο Ισραήλ θα πρέπει να το καταλάβουμε. Όλοι, μα όλοι είναι έφεδροι. Όλοι, μα όλοι συμμετέχουν στον Ισραηλινό στρατό κάθε χρόνο είναι υποχρεωμένοι να πηγαίνουν ως έφεδροι στον Ισραηλινό στρατό. Κάθε χρόνο. Όλοι. Γυναίκες και άνδρες. Πέρα από τα χρόνια της κανονικής θητείας που υπηρετούν αμέσως μετά την ενηλικίωσή τους, είναι υποχρεωμένοι από, τους νόμους του κράτους του Ισραήλ να υπηρετούν ως έφεδροι κάθε χρόνο. Αυτοί οι οποίοι έρχονται ως τουρίστες, μάλιστα, νομίζω ότι στο διαδίκτυο υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες αναφορές, έρχονται με οικονομικά ενισχυμένα προγράμματα από το ίδιο το κράτος του Ισραήλ, τα οποία διαφημίζονται ως ο χρόνος ξεκούρασης των μαχητών, των στρατιωτών του Ισραηλινού στρατού. Και μέσα σε αυτά τα πακέτα, τα οποία προωθούνται, βρίσκονται και ελληνικοί τουρισμοί, βρίσκονται μέρη της Ελλάδας τα οποία επισκέπτονται Ισραηλινοί στρατιώτες στη διάρκεια των ολιγοήμερων διακοπών που παίρνουν από την θητεία τους, από την ανθρωποκτονία, γενοκτονία την οποία επιτελούν στη λωρίδα της Γάζας και έρχονται να επισκεφτούν τη χώρα. Νομίζω ότι η αντίδραση η οποία εκδηλώνεται από πλευράς τοπικών κοινωνιών, και δεν είναι μόνο τα δύο περιστατικά τα οποία προαναφέρατε. Σε περισσότερα από 100 σημεία στην Ελλάδα γίνανε εκδηλώσεις συμπαράστασης, ηθικής, ανθρώπινης συμπαράστασης σε αυτό το οποίο συμβαίνει στην Λωρίδα της Γάζας, και ταυτόχρονα εκδηλώθηκε έντονη η αντίδραση στο να συνεχίσει η Ελλάδα να αποτελεί τουριστικό προορισμό Ισραηλινών στρατιωτών, Ισραηλινών τουριστών, οι οποίοι, ξαναλέω, δεν είναι καθόλου μα καθόλου αμέτωχοι με αυτά τα οποία γίνονται. Εξάλλου, αν δούμε, και δεν λέω να δούμε αυτά τα οποία εμείς θέλουμε να προβάλλουμε, να δούμε τις Ισραηλινές εφημερίδες. Επιτρέψτε μου να πω ότι καθημερινά διαβάζω Ισραηλινές εφημερίδες. Καθημερινά, στις αγγλικές εκδόσεις. Και οι Haaretz και οι Times of Israel καθημερινά γράφουν πράγματα τα οποία θα έπρεπε να τα ξέρουμε όλοι μας. Θα έπρεπε να ξέρουμε τα τεράστια ποσοστά, επαναλαμβάνω, της Ισραηλινής κοινής γνώμης, τα οποία συνηγορούν υπέρ της εξόντωσης των Παλαιστινίων. Τα οποία συνηγορούν υπέρ της συνεχιζόμενης αυτής γενοκτονίας η οποία γίνεται στη Λωρίδα της Γάζας. Τα οποία συνηγορούν υπέρ του να εκδιωχθούν οι Παλαιστίνοι σε άλλες χώρες. Τα οποία συνηγορούν στο να δηλώνουν ότι δεν έχουν κανένα ανθρωπιστικό πρόβλημα, κανένα ίχνος ανθρώπινης τύψης για αυτές τις τραγικές συνθήκες της πείνας οι οποίες έχουν επιβληθεί από την Ισραηλινή πλευρά στη Λωρίδα της Γάζας. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή, πολλοί θα ήθελαν να ήταν διαφορετικά τα πράγματα, αλλά δεν υπάρχουν στην Ισραηλινή κοινωνία εκείνες
μεγάλες ή κρίσιμης μάζας κοινωνικές δυνάμεις που να αντισταθούν σε αυτή τη γενοκτονία η οποία γίνεται, η οποία δεν γίνεται εκ μέρους τους, γίνεται με τη συνενοχή τους, γίνεται με την δικιά τους συμμετοχή και γίνεται δυστυχώς μέσα σε ένα κλίμα το οποίο επί δεκαετίες καλλιεργεί το Ισραήλ. Δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σας ότι αυτή η πολιτική του Ισραήλ, δηλαδή η πολιτική της ανάπτυξης του μίσους για τον άλλον, ειδικά για τον Άραβα, είναι μια πολιτική η οποία ξεκινάει από το σχολείο. Από τον νηπιαγωγείο υπάρχουν διακριτά σχολεία για Ισραηλινά Εβραιόπουλα και διακριτά άλλα σχολεία για τα μικρά παιδιά Ισραηλινοί πολίτες επίσης, οι οποίοι όμως δεν είναι εβραϊκής θρησκείας, εβραϊκής καταγωγής. Υπάρχει ένας πλήρης διαχωρισμός ανάμεσα στους Εβραίους μαθητές και στους μαθητές των άλλων θρησκειών. Και αυτό το οποίο διδάσκονται από μικροί οι Εβραίοι μαθητές είναι να μισούν τον Άραβα. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το καταλάβουμε. Το Ισραήλ εμφανίζεται ως το πολιτισμικό προπύργιο της Δύσης στη Δυτική Ασία, στη Μέση Ανατολή, αλλά αυτό το οποίο πραγματικά ισχύει είναι ότι το Ισραήλ είναι ένα κράτος το οποίο καλλιεργεί, ξαναλέω, ένα μίσος για τους γύρω, έχει πάει και έχει καταλάβει ένα χώρο στον οποίο μέναν άνθρωποι και εκδιώχθηκαν από τα σπίτια τους, δολοφονήθηκαν. Μιλάω για το 1948, αλλά τέλος πάντων το τι γίνεται με την ιστορία είναι ένα άλλο ζήτημα. Αυτό το οποίο σήμερα έχουμε μπροστά μας είναι μια γενοκτονία και σε αυτό θα πρέπει να σταθούμε. Από ανθρωπιστική και μόνο πλευρά. Ας αφήσουμε την ιστορία στην άκρη, ας αφήσουμε τις πολιτικές διαφορετικές απόψεις στην άκρη. Αυτό από ανθρωπιστική και μόνο πλευρά, βλέποντάς το, είναι κάτι το οποίο είναι ντροπή, επαναλαμβάνω, για την ανθρωπότητα να αποδέχεται αυτό το οποίο γίνεται και να μην βρίσκει τρόπο να αντιδράσει για να το σταματήσει. Ναι. Τάκη, να πούμε ότι στην πραγματικότητα, από ό,τι έχουμε καταλάβει, δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που αρνούνται ότι πραγματοποιείται μια γενοκτονία ή ότι σε κάθε περίπτωση οι συνθήκες που περνάνε, που υπάρχουν, που ισχύουν, που επικρατούν αυτή τη στιγμή στη λωρίδα της Γάζας είναι τραγικές και απάνθρωπες. Νομίζω από αυτά που έχουμε δει εμείς, από αυτά που έχουμε ακούσει εδώ στην Ελλάδα, οι άνθρωποι οι οποίοι συνηγορούν, αν θέλεις, υπέρ του Ισραήλ είναι καθαρά για λόγους ιδίων προσωπικού ωφέλους. Δηλαδή μιλάνε για μια δύναμη η οποία ελέγχει την κατάσταση στη Μέση Ανατολή ώστε να μην έχουμε εμείς έναν κίνδυνο μεγαλύτερο στην περιοχή και δηλαδή κατά μία έννοια λένε ας κάνουμε τα στραβά μάτια, ας τους αφήσουμε να κάνουν αυτό που είναι να κάνουν ώστε εμείς να έχουμε τελικά να υποφεληθούμε μέσα από αυτή την κατάσταση. Σε κάθε περίπτωση εξακολουθεί να είναι μια προσέγγιση η οποία είναι άκρως απάνθρωπη, δηλαδή είναι σαν να πάμε πίσω στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και να λέμε δεν πειράζει, άσε το Χίτλερ να κάνει αυτά που είναι να κάνει, ώστε εμείς μετά να μην έχουμε πρόβλημα με τους Έλληνες, για παράδειγμα. Θα μπορούσε δηλαδή κάποιος να πει ότι αν κάνουμε ένα παραλληλισμό, μοιάζει αυτή η προσέγγιση. Λοιπόν, όσον αφορά την ανθρωπιστική βοήθεια, η οποία φαντάζομαι ότι θα συνεχίσει και μάλιστα θα αυξηθεί η κίνηση υπέρ της Παλαιστίνης, γιατί βλέπουμε ότι όλο και περισσότερα κράτη, ακόμη και ευρωπαϊκά κράτη, αρχίζουν να μιλάνε και αρχίζουν να κάνουν κάποιες κινήσεις για να βοηθήσουν και να στηρίξουν την Παλαιστίνη. Εσύ πιστεύεις ότι είναι επικίνδυνο να προσπαθήσεις να συμμετάσχεις ξανά σε κάποιο είδους τέτοια κίνηση? Σκοπεύεις να το κάνεις προσωπικά? Ποια είναι δηλαδή η άποψή σου πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα? Παιδιά, ξαναλέω ότι το τι ο καθένα, ειδικά εγώ το τι προσωπικά κάνω, δεν είναι κάτι το οποίο θέλω να διαφημίζω και να μιλάω γι' αυτό. Αυτό το οποίο νιώθω είναι ότι όσο περισσότερο κινείται αυτό το οποίο λέμε η κοινωνία των πολιτών, όσο περισσότερο δραστηριοποιείται και δείχνει ότι έχει ευαισθητοποιηθεί σε τέτοιο βαθμό που δεν μπορεί να ανέχεται πλέον αυτές τις εικόνες οι οποίες έρχονται από τη λωρίδα της Γάζας, τόσο περισσότερο πίεση νιώθουν οι κυβερνήσεις και ειδικά οι δυτικές κυβερνήσεις, οι οποίες είναι αυτές οι οποίες θα μπορούσαν να πάρουν πρωτοβουλίες και πρέπει να πάρουν πρωτοβουλίες για να σταματήσει αυτό το οποίο γίνεται. Η κινητοποίηση των κοινωνιών, η κίνηση από τα κάτω είναι πάρα πολύ σημαντική. Χωρίς αυτή δεν μπορεί να γίνουν πράγματα. Εάν δεν υπήρχαν αυτές οι αντιδράσεις στις ευρωπαϊκές κυρίως κοινωνίες και στην Αμερική, οι μεγάλες δυνάμεις του πλανήτη δεν θα παίρνανε ούτε αυτές τις λειψές θέσεις που μέχρι σήμερα έχουν πάρει. Λένε για αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους το Σεπτέμβρη.
ρίχνουν κάποια τρόφιμα με αλεξίπτωτα όπως προαναφέραμε, αλλά να σημειώσω και εδώ ότι ο ίδιος ο Οργανισμός των Ηνωμένων Εθνών έχει ξεκάθαρα πει ότι αυτός ο τρόπος με τη ρήψη τροφίμων από τα αλεξίπτωτα δεν είναι αυτός ο οποίος ενδείκνυται ούτε ποσοτικά ούτε ποιοτικά, γιατί έχουμε μια χαόδη κατάσταση. Θα έπρεπε να ξαναγυρίσουμε σε ό,τι αφορά την διατροφή και η ανάγκη αυτού του πληθυσμού των 2 εκατομμυρίων περίπου ανθρώπων που ζουν εκεί. Θα έπρεπε να ξαναγυρίσουμε στο να ανατεθεί αυτό το έργο στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, όπως συνέβαινε μέχρι τις 3 Μαρτίου του 2025, που διέκοψε το Ισραήλ αυτή τη διαδικασία. Μέχρι το Τώρα δεν Μάρτιο παίρνει του 2025. τρόφιμα. Δεν υπάρχει ανθρωπιστική βοήθεια αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Όχι. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αυτά τα μόνα τα οποία γίνονται είναι αυτά τα οποία ρίχνονται από αέρος. Και αυτά τα οποία ρίχνονται από αέρος είναι ελάχιστα αφενός και δημιουργούν μια χαοτική κατάσταση. Το Ισραήλ είχε επιτρέψει πριν από κανένα μήνα περίπου μια εικονική είσοδο. Στην αρχή, η πρώτη μέρα ήταν ιδιαίτερα, παιδιά, ήταν ιδιαίτερα σοκαριστική η εικόνα της πρώτης μέρας, που μετά από πιέσεις 3 περίπου μηνών το Ισραήλ επέτρεψε την είσοδο 7 φορτηγών, από τα οποία φορτηγά τα 3 μεταφέραν σάβανα. Σάβανα. Σάβανα για να βάλουν τους νεκρούς τους μέσα Παλαιστίνη. Δηλαδή, και σας λέω ότι η ημερήσια ανάγκη είναι 600 τόνοι. Αυτό δεν το λέω εγώ. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών έλεγε ότι 600 τόνοι ανθρωπιστική βοήθεια είναι η ημερήσια ανάγκη για τη λωρίδα της Γάζας. Και μπήκαν 7 φορτηγά, 20 τόνους το καθένα, και από τα 7 φορτηγά τα 3 είχαν σάβανα. Δεν είναι, δηλαδή υπάρχουν μια σειρά από κινήσεις οι οποίες γίνονται, που αποτελούν μια προπαγανδιστική κίνηση, μια προσπάθεια να ρηχτεί στάχτη, όπως λέμε Στο στα μάθημα. λαϊκά, τα μάτια Ναι. του κόσμου. Και το τεράστιο πρόβλημα αυτό της ανθρωπιστικής κρίσης, το να πεθαίνει ο κόσμος από πείνα. Μα είναι δυνατόν να πεθαίνει ο κόσμος από πείνα και στο 1 χιλιόμετρο, σε λίγες εκατοντάδες μέτρα παραδίπλα, να είναι τα φορτηγά κινητοποιημένα και να μην τους επιτρέπεται να μπουν μέσα στη λωρίδα της Γάζας για να δώσουν τα τρόφιμα που έχουν πάνω τους. Ναι. Δυστυχώς συμβαίνουν όλα αυτά και ελπίζουμε να γίνει κάτι σύντομα, να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος λίγο Και περισσότερο. όχι μόνο ο κόσμος, τα κράτη, Και τα γιατί από κράτη. εκεί θα δούμε, νομίζω, γιατί τώρα, όπως είπες και εσύ, με ένα πλοίο με μερικούς Ευρωπαίους ακτιβιστές πάνω, ανθρωπιστές, ανθρώπους που θέλουν να βοηθήσουν, δεν θα μπορέσουν να γίνουν οι αλλαγές και να καλυφθούν οι ανάγκες που απαιτούνται, οι ανάγκες των Παλαιστινίων. Αλλά εσύ από μεριά σου, αν μπορούσες να δώσεις ένα μήνυμα στους ανθρώπους που μας ακούν αυτή τη στιγμή, γιατί ξέρουμε ότι πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν καλά τι συμβαίνει σχετικά με την Γάζα, και νομίζω μπορέσαμε να μεταφέρουμε λίγο περισσότερα χάρη σε σένα που τα έχεις ζήσει και από πρώτο χέρι, έχεις βρεθεί πολλές φορές εκεί προσωπικά. Εκτιμούμε ότι ενδεχομένως να συνεχίσεις να παλεύεις, δεν σε βλέπουμε να το βάζεις κάτω τάκι. Θέλαμε, αν μπορείς, να δώσεις ένα μήνυμα στους ανθρώπους που μας ακούνε σχετικά με αυτά που συμβαίνουν στη Γάζα, και ποιο θα ήταν αυτό το μήνυμα? Κοιτάξτε, παιδιά, εγώ θα το πω έτσι και λίγο προσωπικά είναι. Ε, Νιώθω πάρα πολύ έντονα μέσα μου το ότι είμαι δάσκαλος. Τυχαίνει να είμαι πανεπιστημιακός δάσκαλος, αλλά θεωρώ ότι όλοι είμαστε δάσκαλοι, όλοι εκπαιδευτικοί, από το νηπιαγωγείο, το δημοτικό, το γυμνάσιο, το πανεπιστήμιο, όλοι είμαστε δάσκαλοι. Και νιώθω μια υποχρέωση απέναντι στους φοιτητές μου. Χιλιάδες φοιτητές έχουν περάσει από τις τάξεις που έχω διδάξει τα 20 τόσα χρόνια που είμαι στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Νιώθω μια υποχρέωση απέναντι στους φοιτητές μου και στους προηγούμενες γενιές και στις τωρινές, να δίνω ένα παράδειγμα που να λέει ότι αυτά τα πράγματα που θεωρητικά πιστεύουμε θα πρέπει και με έργα να δείχνουμε ότι τα πιστεύουμε. Αυτό για μένα είναι ένα πάρα πολύ βασικό μήνυμα, ένα πάρα πολύ σπουδαίο μάθημα που θα ήθελα να απευθύνω στους φοιτητές μου, στους φοιτητές και τις φοιτήτριές μου, γιατί ξαναλέω ότι κατά τη δικιά μου άποψη ένας δάσκαλος δεν διδάσκει μόνο μέσα στην τάξη. Δεν διδάσκει μόνο στην αίθουσα. Διδάσκει και με την καθημερινή του ζωή, με τις τάσεις ζωής που έχει, και Είναι νιώθω ότι πρότυπο. Είναι σίγουρα. Έτσι πρέπει να συμπεριφέρεται ένας δάσκαλος. Δεν σταματάς ποτέ να είσαι πρότυπο για τους μαθητές σου και να
προσπαθείς να κάνεις το καλύτερο για αυτούς και για όλους τους ανθρώπους. Αυτή την υποχρέωση, την δικιά μου, έτσι όπως εγώ την αντιλαμβάνομαι υποχρέωση, νιώθω ότι την έχω. Πρωτίστως λοιπόν απέναντι στους ανθρώπους, φοιτητές, φοιτήτριες, οι οποίοι έχουν περάσει από τα έδρανα των αιθουσών, από τις αίθουσες του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, νιώθω αυτή την ανάγκη να στείλω αυτό το μήνυμα. Αλλά και γενικότερα νομίζω ότι ζούμε σε μια εποχή, τουλάχιστον εγώ στα 65 χρόνια, 65, τα 65 μου περπατάω πλέον, νιώθω ότι ζω εκείνη την εποχή η οποία είναι η πιο σημαντική στη διάρκεια της ζωής μου. Αυτή η εποχή που ζω τώρα, αυτή η εποχή που ζούμε τώρα, όπου συμβαίνει κάτι ασύμετρο, τελείως ασύμετρο. Ο στρατός, ένας από τους πλέον δυνατούς εξοπλισμένους τεχνολογικά στρατούς στον κόσμο, συγκρούεται με ένα πληθυσμό 2.000, 2 εκατομμυρίων ανθρώπων και με μια σειρά από λίγες παλαιστινιακές οργανώσεις αντίστασης. Είναι τελείως ασύμμετρο αυτό το οποίο συμβαίνει και έχει και την υποστήριξη όλης της Δύσης, και νομίζω ότι είναι και μια ευκαιρία μοναδική για μας όλους να ξεχωρίσουμε ποιοι είμαστε με την ανθρωπότητα και ποιοι είμαστε με τη βαρβαρότητα. Αυτή τη στιγμή αυτό το οποίο συμβαίνει στη Γάζα νομίζω ότι είναι ακριβώς αυτό το κρίσιμο σημείο, όπου με τη στάση του και την πρακτική του ο καθένας θα δείξει αν στέκεται από την πλευρά της ανθρωπότητας, από την πλευρά του ανθρωπισμού ή από την πλευρά της βαρβαρότητας, από την πλευρά, δεν θέλω να πω το ζώο, γιατί τα ζώα είναι πάρα πολύ ευαίσθητα σε τέτοια πράγματα, αν στέκεται με τους βαρβάρους και τα κτίνη. Τάκη, σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν μαζί μας και μοιράστηκες όλα αυτά και ελπίζουμε σύντομα όταν θα ξαναμιλήσουμε να έχουμε καλύτερα νέα, πιο θετικά νέα. Και ελπίζουμε η φωνή σου, οι εμπειρίες σου και η γνώση σου πάνω στο ζήτημα να φτάσει σε περισσότερους ανθρώπους. Νομίζω είναι μια εποχή που κυκλοφορούν πολλές ειδήσεις και λίγες ουσιαστικές, ας πούμε, εμπειρίες σαν τη δική σου φτάνουν στα αυτιά των ανθρώπων, φτάνουν να τις γνωρίζουν οι άνθρωποι. Νομίζω ήταν πολύ σημαντική η συνάντησή μας. Εκτιμούμε πραγματικά το χρόνο σου και ευχόμαστε να πάνε όλα καλά για τον λαό της Παλαιστίνης, γιατί και εμείς ως Έλληνες και ο ελληνικός λαός νομίζω στο παρελθόν έχουμε ισχυριστεί ότι πάντα στεκόμαστε στο πλευρό των ανθρώπων Δύναμο. και των αδύναμων και των ανθρώπων που αξίζουν, και οι ιδέες που είχαμε πάντα στην χώρα μας ήταν υπέρ του ανθρώπου, ήταν πάντα με αυτή την βλέψη. Ελπίζουμε λοιπόν να σταθούμε και εμείς στο ύψος των περιστάσεων και να μπορέσουμε με τη σειρά μας να στηρίξουμε τους ανθρώπους και πάλι. Να είσαι καλά, Τάκη. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ πολύ ευχαριστώ, παιδιά, για την ευκαιρία που μου δώσατε να πούμε αυτά τα λίγα, γιατί πραγματικά λίγα είναι όσα μπορούμε να κάνουμε σήμερα για την Παλαιστίνη. Ελπίζω όταν μας δοθεί ευκαιρία να τα ξαναπούμε, πραγματικά οι συνθήκες να είναι τελείως διαφορετικές. Σας ευχαριστώ και πάλι.